Έκαναν όλοι left. Τι? Να κάνω left. Πα. Όχι, τι left ρε μαλάκα. Έφτιαξε. Με έβγαλε εμένα. Α. Μαλάκα. Όχι να είστε, είσαι ένα... Εγώ παίζω. Μπράβο. Μαλάκα δεν μπορώ ρε. Τι κάνεις? Ήταν που Ένα το μικρό καράβι. τεστάρατε. Α, κάναμε ακραία τεστ, να ξέρετε. Σαΐνια. Ακραία τεστ. Αστυνόμος είναι. Έχουμε δοκιμάσει τα πάντα. Oxide Days έχω βρει ήδη, να ξέρετε. Ωχ, ωραία. Αυτό τι το θέλουμε. Α, ναι. Άστο. Δεν χρειάζεται να μάθει, Josh Pro. Εμένα. Α, για τα saturation. Όχι. Τα άσπρα δεν είναι. Τα άσπρα Πήγαινε είναι. λίγο, Έχουμε μην village, το ρε, έχουμε κατέξω. village. Ναι, ρε, μπρο. Τώρα το είδα, ρε. Ναι, πείτε μου λίγο τι το μπούτσο κάνουν αυτά. By the way, απαγορεύεται το strip mine, να ξέρεις γύρω. Ναι, Τι, Ναι. ναι. τι μαλάκες. Γαμήθηκε γερό Το έργο. μπούτσο είναι αυτό. Μαλάκης. Μάλα. Α, ναι, αφού είμαστε στο 1.21 ρε μα, γιατί να κάνω stream mine. Ναι, απλά σε λέω, άμα για κάποιο λόγο Πήγα να πεθάνω. απαγορεύεται. Πού είσαστε? Α, να το village, πάω στο village. Τι difficult είναι, ρε. Hard. Λογικά θα είναι hard. Ναι. Να ρωτήσω κάτι. Θέλουμε φαγητό, Είμαστε bro. κατά του δέντρου, τι γίνεται? Τι κατά? Κατά των Όντως. δέντρων, λέω. Ναι, bro. Ναι, bro, είσαι ηλίθιος. Όχι, bro, δεν είμαι. Όχι, bro μου. Εν τω μεταξύ, ένας φίλος μου που είναι στο τέτοιο, πώς το λένε, που κάνει rap trap, ο Άλκης, μπήκε στη τέτοια. Στην τέτοια. Έλα, πώς το λένε, του Τζιο. Γιατί είναι στο Την team chat. δισκογραφική. Oh, bro, πήρα κάπου, Πώς bro. γράφει μες στο κανονικό Άπλο. chat, ρε. Μόνο team chat έχει. Α, και γράφει. Μαλάκα. Τα γράφει και εμείς τα ακούγαμε. Λας. Α, ωραία. Τζάμπα τα κάναμε τόση ώρα, τζάμπα τα γράφα. Πήγα να κάνω how. How. Ωραία, τι respawn θέλετε. point set εδώ. Πιο σημαντικό. Ωραία, κάνουμε respawn τώρα. Όχι, ρε, boost. Πάνω είναι το άλλο, το village. Το άλλο το village. Στο μπούτσο, γιατί είναι έτσι το grass block? Έχουν βρει και άλλοι village γιατί παίρνουν iron. Α, πολύ ωραίο village είναι, Για τον Μπούτσο είναι. Το ξέρω, γι' αυτό το λέω. Λοιπόν, ναι, θα κάτσεις εσύ πάνω, Τζος Προ, μπορείς να κάνεις οι trades. Ναι, εγώ δεν έχω ιδέα, δυστυχώς. Ωραία. Φοβάμαι τώρα χωρίς Ναι. final kill να βάρεις τον golem. Ναι, άμα βρείτε κανένα ζώο σκοτώστε, γιατί ξέρετε είναι hard και... Αλλά ποιος νοιάζεται. Μόνο τους κόδες να σκοτώνουν πρέπει. Καλά, όταν θα μου ζητάς φαΐ, σου λέω ποιοι νοιάζεται. Θα πεθάνω, μαλάκα, θέλω να καπνίσω κιόλας. Να πονήσω. Κονίγηθω. Να το ρισκάρω τον Τζος, μη golem. μιλάς, γιατί κι εσύ. Θα κατουρίσω Ω. 2 φορές. Κοίτα τον Boosty. Ποιον? Τον golem. Κοίτα το μπούστι. Δοκιμαζείς. Μη με ρίξεις. Πήγε ρε, είσαι χαζός. Το ξέρω. Γι' αυτό το κάνω, ρε μαλάκα, ξέρω. τι νομίζεις. Το ξέρω. Δεν bro. είμαι. Ωραία, πάμε να σκοτώσουμε την Πανίνη. Ναι. Την Πανίνη. Α, βρήκα Hellbailer, Πανίδα. μαλάκα, έλα. Την Να το Πανίνη να σκοτώσουμε, μου κάνει τα χαρτάκια. Με τις τάπες δεν κάνει αυτή η πανίνη. Χαρτάκια ρε. Χαρτάκια, ρε. Καλά χαρτάκια. Πώς το λένε. Στο δημοτικό ήμουνα ο πιο μεγάλο Άλλη. χαρτάκιας, να ξέρεις. Είχα τόσα Ούτε πολλά. καν. Ποιος Ο είχε, ρε? Φάμπι τα είχε όλα. Ο Φάμπι τώρα πάω, με κουρεύει ο Φάμπι. Ο Ντόρι σε Άλιστα. κουρεύει ρε μαλάκα. Ε? Ο Ντόρι είναι κουρέας. Α, ναι, ο Φάμπιο. Ναι, ο αυτός Ντόρι είναι πάω καλός και στην με μπάλα. κουρεύει. Ναι, ο Φάμπι είχε τα περισσότερα. Ναι, εγώ θυμάμαι που είχαμε μια ομάδα, τα έδωσα μια μέρα όλα στον Ηλία ρε. Και επόμενη μέρα δεν είχαμε τίποτα, τα έπαιξε όλα. Α, Είναι το το- θυμάμαι τον Ηλία, το Ναι, θυμάμαι. δεν ζητούσα δανεικά μαλάκα για gambling ένιωσα εκεί. Είχα Ω, δώσει όλα μαλάκα, χαρτιά για αυτός- κρατήσεις και Δεν τον έχω ξαναείδα ξαναδεί από το χαρτιά. δημοτικό, να ξέρεις.
Κανείς δεν τον έχει ξαναδεί. Πού πήγε όντως Γερμανία. Έτσι νομίζω. Νομίζω. Λοιπόν, τι θα κάνουμε. Άντε, βαρέθηκα. Ρε, το board είναι εδώ δίπλα, ρε μαλάκα. Ναι, Τόσο μικρό map έχουμε. ναι, μάλλον. Μπορεί να Αφού είναι είναι το 1000 ρε Ωραία, μάλακα, είναι βλάκες. Αϊντε. Έχω Και LED. λαγκάρει τόσο να είναι 1000 μαλάκα. Τι αειδιαστικό. Α, γι' αυτό έλεγε ότι έκανε κάθε chunk τόσο πολύ. Το έβλεπε και έβλεπε. Αφού είναι 1000 blocks ρε μάλακα. Μαλάκα. Βρήκα saddle. Εγώ βρήκα. Ορφέα, πού είσαι Sugar ακριβώς? cane και leather έχω. Το village με. κι εγώ. Παίρνω Oxidaisy. Και εγώ έχω 7. Έχω 6. Πάρ' το Μπορώ να μπουτσό μου. σκοτώσω. Και κάτω να κουραφέξει, βλάκα. Game. Τον golem το έχω σκοτώσει. Horse. Άλογο. Α, γιατί όχι. Horse. Α, πάω να πάρω ένα horse. Να κάνεις trade εσύ, George Pro. Ωραία. Να μαζέψεις arrows. Άσε ένα τέτοιο, άφησε ένα. Δεν μου το έχω πάρω. δώσει ούτε Άσε ένα με να το leather. πάρω. Ξέρεις θέλω το leather. Άστο να το πάρω αυτό. Καλό, εκεί. Πάρτε. Α, έχει γελάσει πιο κάτω, άκυρο. Εντάξει, τυχερός. Άντε γάμα το σπίτι σου. Εντάξει, είχε πιο Δώσε κοντά. μου λίγο φαγητό, σε παρακαλώ. Αφού η μαλακία δεν κάθεται. Ω, Πρέπει να του δώσω τίποτα. Ω, βρήκα pink ship. Σημάδια νίκη είναι αυτό. Όντως βρήκες pink ship. Ω, Ναι. μαλακά είναι και γρήγορα αυτό που πήρα. Μαλάκα, όντως τώρα θα έχουμε άλογο. Πω. Εγώ πήρα άλλο. Είδες που είμαστε. ο γέρος. Το αφήνω Έχει στον πάει με George τα Pro. λουλούδια, πάω να πάρω full πολλά οξάι. Μαντάρια. Κι εγώ βρίσκω. χαρτί. Αφού Μαντάρια, έχουμε τέτοιο ρε μαλάκα. Τι. Τι έχουμε. Άλογο, μπορούμε να κάνουμε travel γρήγορα. Α, Α. άμα έχουμε τέτοιο. Δεν ενθουσιαστήκατε πάρα πολύ, μου φαίνεται. Είμαστε φαν του Είμαι- άλογου, ξέρεις. Έπαθε flashback από το πρώτο UHC George Pro. Τι έγινε στο πρώτο έτσι, γιατί δεν θυμάμαι την μισή μου. Σαν το με sneak το άλογο Άρα. που του έλεγα μια κολόνια και λέει ξύλο. Και παγώνει. Ω, Πολλά καλά. Έχω αρκετά Oxidaisy, εντάξει. Και μπου. Εγώ έχω τώρα 10. Εντάξει, Πόσοι λέτε από αυτό το σερβερ να ξέρουν αυτή την τεχνική, δηλαδή. κανείς Ε? δεν Με τα ξέρει. Oxidaisy. Κανείς δεν παίζει το ξέρει. 2 max. Απλά τώρα τη μάθουμε. Αυτό είναι λίγο το βλάκες George ρε Pro. μαλάκα, αφού είμαι σίγουρος ότι το Ανδρικός πρώτο ξέρει. Ναι, αυτό σίγουρα το ξέρει. Μαλάκα, Ruined δεν είναι στο Portal. board. Μπορεί να πόρτα. Ωραία, Τι? Godlock. Πες Courage να έρθω. Έλα, θα βρω τώρα. Πώς λέγεται, No Chapel. Ω, ναι, σίγουρα. Πω, βρήκα ένα Έλα. Apple. Μαλάκα Λέγε είναι μου, Ορφέα, απλά που είσαι γεμάτο knife, Iron Nuggets. Γέρο, σπάς κανένα δέντρο. Βρήκα κι εγώ ροζ. Γέρο, δεν θα έχουμε golden. Ναι, το Gapple. ίδιο Πού με είσαι? ένα βλέπεις. Μαλάκα, αφού είμαστε όπου να είναι, εγώ πήγα σε άλλο μέρος. Ωραίος, έτσι θέλω. Έτσι σε θέλει. Ο Χριστός και η μάνα του πήγα στα λουλουδάδικα ρε μαλάκα. Τι είσαι λουλουδού, ρε μαλάκα. Ο George Pro από Είμαι λουλουδού. Να κάνω. Καλά, Πάω να αυτό μαζέψω. μπροστά. Γιατί έχει τόσα μόβ εδώ πέρα, τα μόβ τι κάνουν. Έχω ένα stack. Από μόβ. Σιγά μην κάνουμε κάτι καλό. Μόνο strength δεν υπάρχει. Άρα το μόνο καλό είναι το regen. Έχω φαγητό για να ταΐσω μια ολόκληρη οικογένεια. Ωραία. Έχεις το axe. Α, έχω axe με mending, ωραία. Τέλειο. Γέρο, είμαι σε αυτό το forest, άκου να δεις. Κόβω όλα τα δέντρα. Πάνε δες εσύ τι, άμα πετάξουν κανένα άπλη. Πού είσαι ακριβώς? Στο forest. Ποιο φόρες με τα λουλουδιά. Το πέρασες, ναι. Εσύ πού είσαι ακριβώς? Α, να είσαι. Θα πάω underground τώρα. Και εγώ θέλω να πάω underground. Απλά Ωραία, φέρε εδώ πέρα μαζί τον μου. George Pro ρε μαλάκα. George Pro, έλα σε εμάς. Έλα στο μείον 550, μείον 750. Σου αφήνω και το τέτοιο μου. Παίρνω gravel. Σου αφήνω και το, πώς το λένε, το horse μου. Μην το χάσεις, σε παρακαλώ. Πάνε με αυτό που να είναι. Γιατί saddle.
Ναι, είχα σαν. Έλα ρε, γιατί να πήρα άλλο. Αλλά Άρα και για αυτό το δεν λέμε άλογο. ρε George Pro. Δεν παρατήρησα. Γιατί να έχω το άλογο αλλιώς ρε George Pro, για πες μου λίγο ρε George Pro. Μήπως βρεις saddle, ξέρω εγώ ρε μα. Πολύ έξυπνος. Πάω να πάρω το saddle γιατί. Δεν σε εμπιστεύεται πια. Είσαι λίγο. Α, οκ, Είσαι λίγο George Pro. Δεν τα λέμε. Μπορώ τουλάχιστον να κάνω mine straight down για να βρω κάτι. Ναι ρε. Μορφέα. Ναι, ελπίζω να μπορείς. μπορώ. Εγώ το έκανα τώρα. Κρίμα και εγώ αυτό κάνω τώρα. Ναι ρε, μπορείς. Και Ο βρήκα. άλλος είναι μισό HP αυτή που είναι η μπλε. Ναι, τόσο καλό η UHC που δεν μας δείχνει καν. Είμαστε με Ωραίος. αλφαβητική σειρά στο tab, δείτε λίγο. Δεν είμαστε Ναι, με τις ναι. ομάδες, ό,τι να είναι. Εμείς έτυχε να είμαστε οι πιο αλφαβητικοί ρε. Ναι. Ο Αντρίκος Προ ήταν λογικός, μπρο. Μη λες μαλάκες. Που μας είπε να το βουλώσουμε ενώ περιμέναμε, ξέρω εγώ, μισή ώρα. Πολύ μάλλον. Λώσ' ρε μπάσταρδα. Μαλάκα, μην βγάζετε κόμπλεξ εδώ πέρα. Πλην 500. Εδώ πέρα. Στο Τι το Ring σπίτι Portal. μου ρε μαλάκα, θα σε διαλύσω ρε μαλάκα. Μαλάκα θα γαμηθείς να ξέρεις, μου το ξανάπεις αυτό. Ας στο σπίτι μου ήσυχο. Μία είναι αδερφή, μία το σπίτι. Ναι, Σαν το λεκλίκα εγώ ήταν. Μορφέα, πού στο μπούτσο είσαι γάμο. Ρε σου είπα να μην έρθεις μαζί μου γάμο, γιατί έρχεσαι. Εγώ απλά κατεβαίνω. Επιτρέπεται το Δρόμος. view bombing. Στο μπούτσο μου εγώ θα το κάνω. Α, αφού δεν μπορούμε να κάνουμε stream mine, τι να το κάνεις. Ενώ κατεβαίνω. Ωραία, βρήκα cave. Να βρίσκαμε ένα deep dark και ένα trial chambers τώρα εδώ. Κάτσε να κάνω. Ό,τι καλύτερο, να πάρουμε mace. Ο Τουλάχιστον diamond. να έρθω λίγο σε σένα. Όχι, δεν σου επιτρέπω. Βρήκα diamond. Πού είσαι? Όχι, όχι. Α, να είσαι. Άμα πάω ευθεία κάτω με τα calculations μου, μπορεί να σε πετύχω. Yep. Λοιπόν, ναι, Σπάσε λίγο το πικ. θα κάνω εγώ diamond pickaxe, μην κάνετε. Έχω ήδη 5. Εντάξει. Ω, αγχώνει αυτό το μέρος, κάτσε. Χρειάζομαι και iron. Γέρο, τι έρχεσαι ρε γαμμένο εδώ. Ναι, Δεν θέλω. Τι να κάνω, είναι τεράστια τα caves εδώ πέρα. Μαλάκα θα πέσω σαν Σιγά τρίπλο μικρό και θα φάω damage. Εγώ χρειάζομαι απλά iron, ρε μαλάκα, δεν είναι δύσκολο. Α, μου Αντρίκος έσπασε. φάει 2,5 hearts. Δεν θέλω. Κάτσε, θα του στείλω. Κάτσε πριν με περίμενε. Οχ. Πώς μπορώ να κάνω. Άμα κάνω slash message, Δεν μπορείς. δεν μπορώ δοκίμασα. τίποτα. Αμώ το. Όχι, βγάλε Θέλω να έναν του Αντρίκος, στείλω είναι τουλάχιστον μην βρίζουν. πεθάνει να πεθάνει από τα χεράκια μου. Ναι, μην πεθάνει ρε μαλάκα, Αντρίκος, please. Πιο σημαντικό από το win να το σκοτώσουμε. Όντως, μάλακα, δεν με νοιάζει το win. Παίρνουμε κάτι από το win. Όχι. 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 Αφού στο δοκιμαστικό Προτιμάω να win, σκοτώσω τον στο Αντρίκο. δοκιμαστικό UHC μετρούσε το win. Παίρνεις 15 Ε. ευρώ. Τι είπες? Στο δοκιμαστικό UHC παίρνεις 15 ευρώ ρε. Και τώρα στο κανονικό Τίποτα. Απ' Πανέξυπνο. θα πάρω μια αγκαλιά από τον Αντρίκο Προ. Ω, Ταινία του. το αξίζει τα 15 ευρώ. Σίγουρα. Θα πάνε funding για την ταινία του, ξέρω εγώ. Μας έπαιξε το μπούτσο και νόμιζα ότι ήταν αστείο. Πες το μου ότι κάποιος το κάνει record αυτό. Το κάνω. Εγώ το κάνω. Ωραία, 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 ωραία. Έχουμε τουλάχιστον Και εγώ τα δεν Όλα τα roast. δικά μας Doubler δεν τα τώρα. κάνω. Αλλά κάνω αυτό. Ναι, γιατί παίζει να νομίζω ότι κλέβουμε. Ναι, αυτό. Επειδή θα νικήσουμε πανεύκολα, ξέρω εγώ. Σίγουρα θα μας Ναι. πούνε ότι κάτι κάναμε. Είναι όλοι NPC, ο άλλος. Ο Τζέμ είναι μείον 3 hearts. Εντάξει. Α, εντάξει. Α, χρήσιμο. Μόνο αυτό Α, να βασικά, όχι, φοβόμαστε. όντως είναι χρήσιμο. Γιατί το γράφεις 4 φορές, bro. Γιατί το ρώτησα και πριν και κανείς δεν απάντησε. Πώς το έγραψες στους άλλους? Slash C. Super Α, Warrior. μήπως το γράψεις... Σε παρακαλώ μην πεθάνεις. Θέλω να σε σκοτώσω εγώ. Σου έχω iron pickaxe άμα θες γέρο. Θέλω. Τέλεια. Είσαι κοντά. Ναι, περίπου. Με βλέπεις. Βρήκα λάπης. Ναι, σε βλέπω. Ναι, δεν είναι το UHC μας, έχει λάψει εδώ. Ναι. Και είναι και... Καλά, όχι ότι στο τελευταίο δεν είχε, αλλά εντάξει. Δεν είσαι Το μόνο πρόβλημα είναι ότι εγώ δεν έχω iron pickaxe. Δεν έχω iron. στο είχα τελευταίο ένα UHC Pro έγινε μαλακία με το λάψη και την πάθαμε όπως την πάθαμε τότε.
Που το Είχαν έκανα έρθει εγώ που ήμουν Diamond, πανέξυπνος μαζί με ναι. τον. Τώρα το έκανε συνεργάτη Βίζο 8. μου. Ναι, το Α, είσαστε Στέφανο. έξυπνοι. Δεν είχε δουλέψει το plugin. Αρχίζει. Φοβάμαι. Γαμώ το hard stone. Κάνω μια μισή ώρα. Ορφέα, έρχομαι. Σιγά σιγά, βοήθα με λίγο να σπάσω. Μπα. Ω, βγήκα. Ναι, εγώ Δεν έχω εντάξει torches. κατέβηκα κάτω γιατί... Ούτε εγώ δεν έχω torches. Γιατί να έχεις torches? Ρε μαλάκα George Pro, μην τρολάρεις. Ρε μπρο, είναι νύχτα, θα πεθάνω. Όχι, δεν θέλω έχει και iron. τέτοια. Δεν θα έχουμε apples, το ξέρεις. Έχω 3. Πω μαλάκα και έλεγα το γέρο κοροϊδό θα είναι με 3, θα χαίρεται. Ο γέρος δεν έχει Σκάτω κανένα. έκανα εγώ. Τι έκανα εγώ, αυτό είναι το θέμα. Diamonds. Ωπ, καλημέρα. Θα μου δώσει Δεν το τα iron πάρεις. pick. Δώσε μου ένα τουλάχιστον. Φύγε Ωραία. από εδώ, άσα diamonds. Και Πάρε δώσε μου iron το pick. pickaxe. Φύγε, Κάτσε, περίμενε. δώσε το diamond πίσω. Δεν το πήρα. Δώσε το, πήρες. Αφού δεν πήρα ρε μάλακα. Πήρες achievement ρε βλάκα. Αφού του το Γιατί πήρες επέταξα ρε μάλακα, achievement? κοίτα. Α, μου το έδωσες, δεν το είδα. Είσαι γκέι ρε μάλακα. Πάρε το iron chestplate μου, γέρο. Βασικά, Γιατί? όχι, μην το πάρεις, άστο. Δεν μου φτάνουν, γιατί θέλω για enchanting table. Α, θα ξεκινήσουμε από τώρα. Ωραία, και εμείς εδώ μέσα σε αυτό το cave τι κάνουμε. Τελείωσε. είναι Όταν το ξημερώσει ξανανέβα, George Pro. Ανέβηκα, κακή ιδέα. Δεν είχε ξημερώσει. Θέλω Σιγά, φες 2 hearts. Ναι. Σιγά ρε Θα τα μάλακα. πάρεις πίσω τα 2 hearts. Άμα δεν πάρεις apples, δεν θα τα πάρεις πίσω. Έχω πάρει. Gold. Ω, και Odin OG είναι άμα ένα το hard, πάρεις και παιδιά. gold Ωραία όμως. πάμε. Τι γκέι που πεθαίνουν μόνοι τους, ρε μα. Έλεος. Θα είμαστε 5 άτομα στο τέλος, να ξέρεις, μόρφο. Ό,τι είχε μείνει ένα heart. Εγώ και ο Γιώργος δεν έχουμε φάει damage. Που είναι πιο σπάνιο. Ναι, Βρήκα παίζει ο gold, James, βρήκα να diamonds. ξέρεις, αν πεθάνει ο James πριν Έφαγα το μισό 0-0, το HP, γαμώ το σπίτι σου ρε μάλακα, μην το μιλά. έχουμε για πλάκα. Έχει diamonds εδώ. Το έχουμε πάρει για πλάκα. Πού, εδώ, αυτά που παίρνω εγώ. Μαλάκα, δεν το πιστεύω. Τι, Κοίτα εδώ τι έπαθα, ρε. ωραία. Πόσο είσαι? Μην πεθάνω όμως. Δεν θα πεθάνεις, δεν θα πεθάνεις. Μα θα Εγώ θα πεθάνω. είσαι full low. Όχι, όχι, όχι. 2 hearts έμεινα. Α. Μαλάκα, Πάνε, πάρε έπιασα εσύ μισό το δεύτερο στη λάβα και έμεινα 2 hearts. Τόσο πάει. Εντάξει, τώρα δεν είμαστε πια full. Εγώ, Γκαντεμός, κανένας δεν είναι σωστό. Τέλεια. Πρέπει να βρούμε mushrooms. Έχω βρει gold, να ξέρεις. Κι εγώ. Mushrooms θέλουμε, να ξέρεις. Apples δεν έχουμε. Έχουμε ρε. Τι θέλουμε? Ναι, εσύ τα έχεις, εμείς δεν έχουμε. Ναι, Ποια? πράγματι όντως. Και άλλα diamonds. Ωραία, άκου να δεις, έχω bucket έκανα. Ωραία, πάμε. Πήρα Φτάνουμε water. πριν το 0-0, να ξέρεις. Ναι. Απλά άγγιξα τη λάβα. Τι στο μπούτσο είναι αυτό? Ω μαλάκα. Πέθανε κατευθείαν ο... Έλεος ρε μαλάκα. Ο αδερφός Τόσο του γράφει. άντεξε. Τι γράφω, slash E. Ναι. Όχ. Γράφω slash E και δεν γίνεται τίποτα. Slash chat γράψε τότε. Αυτή η ομάδα τέλειωσε ήδη, ρε. Πάρε το chestplate. Δεν μπορώ. Έχω κάνει ήδη πίκαξε ρε μαλακ, τι λέω. Γέρο, πάρε τα leggings μου. Έλα εδώ. Περίμενε. Βρήκα diamond.